Δεν έχεις δοκιμάσει ποτέ τόσο τραγανούς ντοματοκεφτέδες στο τηγάνι. Το μυστικό είναι στον τρόπο που τις τηγανίζουμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε να τους φτιάχνουμε μαζί. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και επισκέπτες του καναλιού. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε τους παραδοσιακούς ντοματοκεφτέδες. Δεν έχετε δοκιμάσει ξανά τόσο τραγανούς ντοματοκεφτέδες. Το μυστικό είναι στη ντομάτα και στο τρόπο που το τηγανίζω. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Ξεκινάω ετοιμάζοντας τις ντομάτες, τις οποίες θα τις ψιλοκόψω. Και τις ψιλοκόβουμε. Πολύ αρωματικές οι ντομάτες. Και συνεχίζουμε τις υπόλοιπες. Τελειώσαμε με τις ντομάτες. Τις μετέφερα σε ένα σουρωτήρι. Βάζω μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι για να αποβάλει τα περισσότερα υγρά. Ανακατεύω και αφήνω για 1/4 μέχρι να ετοιμάσω τα υπόλοιπα υλικά. Ψιλοκόβω 2 μέτρια κρεμμύδια, αν έχετε μεγάλα θα βάλετε 1. Μυστικό για τους τραγανούς ντοματοκεφτέδες είναι να έχουν όσο γίνεται λιγότερα υγρά. Γι' αυτό και το κρεμμύδι θα το ψιλοκόψουμε και όχι θα το τρίψουμε στον τρίφτη. Και χειρότερο το μούλτι. Έτοιμο το κρεμμύδι. Ψιλοκόβω μερικά φρέσκα κρεμμυδάκια επίσης. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν ξέρετε τη συνταγή ή αν τη φτιάχνετε με κάποιο άλλο δικό σας τρόπο. Είναι πολύ ενδιαφέρον να το διαβάσω, γιατί πιστεύω ότι κάθε μία νοικοκυρά έχει δική της συνταγή. Ψιλοκόβουμε μισό ματσάκι μαϊντανό. Έτοιμος και ο μαϊντανός και μερικά φιλαράκια δυόσμου.
έτοιμος και ο δυόσμος. Έχουμε κόψει όλα τα υλικά που χρειαζόμαστε. Βάζουμε στην άκρη και πάμε να φτιάξουμε μείγμα για τους ντοματοκεφτέδες. Λοιπόν, είδατε ότι είχα βάλει λίγο αλάτι, έχουν βγάλει αρκετά ζουμιά, μπορείτε να το πιείτε, είναι πάρα πολύ νόστιμο. Μεταφέρω τις ντομάτες σε ένα μπολ. Μεταφέρω στο μπολ όλα τα υλικά που έχουμε κόψει, το ξερό κρεμμύδι, το χλωρό, μαϊντανό και δυόσμο. Τρίβω μέσα 100 γραμμάρια φέτα. Προσθέτω λίγη ρίγανη, τρίβοντας το λίγο στο χέρι για να μας δώσει το άρωμα μάξιμο. Απίστευτο άρωμα. Πιπέρι. Λίγο αλάτι. Αλλά προσοχή, γιατί βάλαμε και φέτα και έχουμε αλατίσει και τις ντομάτες. Οπότε λίγο αλάτι και αν δεν μας φτάνει το προσθέτουμε. Και αρχίζω σιγά σιγά προσθέτω 150 με 200 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει. Ανακατεύοντας για να φτιάξουμε ένα πηχτό χυλό. Ανακατεύουμε μέχρι να σχηματιστεί ένας πηχτός χυλός. Δεν έχουμε βάλει υγρά, αλλά όσο ανακατεύουμε η ντομάτα βγάζει τα υπόλοιπα υγρά που έχει, γιατί δεν έχει δώσει όλα τα υγρά όταν το σουρώσαμε. Βλέπετε, όσο ανακατεύω, τόσο δένουν τα υλικά. Βάλαμε 150 γραμμάρια αλεύρι, σκεπάζω, βάζω για 30 λεπτά στο ψυγείο και αν θα χρειαστούμε άλλο αλεύρι θα βάλουμε, γιατί όσο θα είναι στο ψυγείο θα νοτίζει αυτό, θα βγάζει σιγά σιγά η ντομάτα υγρά και αφού θα το βγάλουμε θα ξέρουμε αν θα συμπληρώσουμε το αλεύρι ή όχι. 30 λεπτά στο ψυγείο. Πέρασε μισή ώρα, έβγαλα το μείγμα από το ψυγείο. Τσεκάρουμε. Εγώ λέω να μην βάλω άλλο αλεύρι. Είναι έτοιμο και πάμε να τα τηγανίσουμε τώρα. Ανακατεύουμε καλά. Βλέπετε πώς είναι το μείγμα. Ένας πηχτός χυλός. Ωραία. Βάζω πάνω στη φωτιά το τηγάνι. Αφήνω να ζεσταθεί λιγάκι. Έχει ζεσταθεί το τηγάνι, βάζουμε μπόλικο ελαιόλαδο. Φωτιά πρέπει να είναι ούτε πάρα πολύ χαμηλή, αλλά ούτε και πάρα πολύ δυνατή. Και αφού
έχει ζεσταθεί το τηγάνι και ύστερα βάλαμε το λάδι, για να μην το κάψουμε, βάζω κατευθείαν τους ντομάτοκεφτέδες. Από 3-4 λεπτά από κάθε πλευρά μέχρι να χρυσίζουν. Από 3-4 λεπτά από κάθε πλευρά. Λοιπόν, αφού έχουν τηγανιστεί από τη μία μεριά, με τη βοήθεια μίας σπάτουλας τέτοιας και πυρουνιού, τις γυρνάμε από την άλλη πλευρά. Επειδή δεν έχουμε βάλει αυγό και επειδή δεν έχουμε βάλει επίσης τα τυριά μαλακά που συγκρατούν το μείγμα, γίνεται πολύ αφράτο και θέλει προσοχή στο γύρισμα. Και άλλα 3-4 λεπτά από την άλλη πλευρά. Δείτε πόσο λαχταριστή είναι. Εδώ έχω καινούρια μου αγορά. Είναι σίτα και βάζω πάνω ό,τι τηγανίζω και πέφτει, αν έχει λάδι, κάτω. Λοιπόν, βγάζω. Συμπληρώνω λίγο λαδάκι αν χρειάζεται. Σας πληροφορώ, παρόλα που ρουφάνε λίγο λάδι, δεν έχουν ρουφήξει όμως πάρα πολύ. Έχω προσθέσει μόνο μία φορά το λάδι. Και βάζω τους τελευταίους. Και τώρα ελάτε να φτιάξουμε dip για να συνοδέψουμε τους ντομάτοκεφτέδες μας. Θα χρειαστώ μία πιπεριά φλωρίνης καπνιστή, πουλάνε στα σούπερ μάρκετ σε γυάλινα βαζάκια. Τη ψιλοκόβω. Έτοιμο. Θα χρειαστούμε μερικά κλωναράκια μαϊντανό, το οποίο και αυτό ψιλοκόβουμε. Έτοιμο. Μέσα στο μπολ έχω 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι. Βάζω το μαϊντανό μέσα, την πιπεριά, λίγη σκόνη σκόρδο ή μία πολύ μικρή σκελίδα σκόρδο, φρέσκο, λίγο αλάτι, λίγο φρέσκο τριμμένο μαύρο πιπέρι. Όλο αυτό βέβαια όπως το προτιμάτε. 2 κουταλές της σούπας ελαιόλαδο. Ανακατεύω
μέχρι να ομογενοποιηθούν όλα τα υλικά. Δοκιμάζουμε αλάτι, πιπέρι. Θέλει λιγάκι αλάτι. Και λίγο πιπέρι ακόμα. Και είναι έτοιμο το dip μας. Και εννοείται ότι θα τους δοκιμάσουμε. Στην υγεία σας. Και τραγανή και ζουμερί μέσα, ζωντανή, μιλάνε, φωνάζουν φάτε μας και εννοείται κόλλα 5 Αλβίνα, κόλλα 5 και μπράβο σου και μπράβο για στα χέρια σου και εσείς που θα το φτιάξετε όπως και δίποτε. Και πάμε να πούμε λίγα μυστικά. Τι να πω για αυτό το αριστούργημα τώρα, πείτε μου τώρα εσείς τι να πω εγώ, τι. Πιο perfect δεν υπάρχει. Δείτε τι σας έχω φτιάξει σήμερα. Λοιπόν, και πάμε να πούμε λιγάκι. Λιτό πράγμα. Ντομάτες, 100 γραμμάρια τυρί, ούτε αυγά, ούτε λάδια μέσα, αλεύρι ελάχιστο 150 γραμμάρια και δεν με πήρε παραπάνω. Επειδή σας είπα στην αρχή, 150 με 200, εν τέλει με πήρε 150, μπορούσα να βάλω και λίγο λιγότερο, αλλά βάλτε 150, με αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Και ντομάτες, το πρώτο μυστικό, να είναι ώριμες, να μυρίζει η ντομάτα. Αν μπορείτε να βρείτε, εγώ τις βρήκα. Δεν περίμενα να είναι τόσο καλές, γλυκές, αλλά είναι και η εποχή τους. Λοιπόν, το πρώτο μυστικό, να το ψιλοκόψουμε, να βάλουμε στο σουρωτήρι, να βάλουμε λίγο μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, να το ανακατέψουμε και να αφήσουμε για 1/4 20 λεπτά να στραγγίξουν. Να βγάλουν τα περισσότερα υγρά, δεν θα τα βγάλουν όλα. Και δεν χρειαζόμαστε να τα βγάλουν όλα, θέλουμε ζουμερά να είναι, ζουμερές κεφτέδες να είναι, αλλά όχι νερουλές. Λοιπόν, το πρώτο μυστικό αυτό. Και αυτό που όλα τα υλικά να τα έχετε προετοιμάσει, όπως το έκανα εγώ, και μόλις θα αποβάλουν τα υγρά οι ντομάτες, τις βάζετε σε ένα μπολ και βάζετε όλα τα υλικά. Να μην επαναλαμβάνουμε, το βλέπετε στο βίντεο, βήμα. Ανακατεύετε καλά όλα, προσοχή στο αλάτι, γιατί έχουμε αλατίσει και τις ντομάτες, βάλαμε και 100 γραμμάρια φέτα.
Λοιπόν, σκεπάζετε και στο ψυγείο για 30 λεπτά για να σφίξει λίγο το μείγμα, να μας δείξει αν χρειαζόμαστε περαιτέρω αλεύρι ή όχι. Εν τέλει δεν χρειαστήκαμε. Ύστερα βάζετε το τηγάνι μόνο του, άδειο, να ζεσταθεί καλά. Μετά βάζετε λάδι και με το που ρίχνετε το λάδι μέσα αμέσως αρχίζετε και βάζετε κουτάλι το μείγμα από τους ντοματοκεφτέδες. Λοιπόν, το μυστικό στο τηγάνισμα. Με το που βάζετε το κουτάλι, όπως έκανα εγώ με τη μεζούρα του παγωτού, ας πούμε, αν έχετε, αν δεν έχετε προφανώς ένα τηγάνι, ένα κουτάλι, το οποίο θέλετε, ξέρετε περίπου το μέγεθος. Βάζετε, δεν τους πειράζετε, δηλαδή με το που βάλετε, είδατε, έβαλα και το άφησα, δηλαδή δεν το πίεσα λιγάκι από πάνω για να γίνουν λίγο πλατιά, όχι. Στο τηγάνισμα αρχίζουν και ανοίγουν λιγάκι, έτσι, και από ένα βουναλάκι που βάλαμε γίνονται επίπεδοι όσο γίνεται, έτσι. Να αφήσετε να τηγανιστούν καλά 3-4 λεπτά. Αν βλέπετε, δηλαδή δοκιμάζετε έτσι με τη σπάτουλα, αν βλέπετε ότι δεν έχουν πάρει ακόμα τη κρούστα καλή, μην τις πειράξετε μέχρι να πάρουν τη κρούστα. Με το που πήρανε κρούστα θα τους γυρίσετε με τη βοήθεια μίας σπάτουλας και ενός πυρουνιού, δηλαδή τους παίρνετε από κάτω και τις γυρνάτε από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, αυτό είναι το μυστικό, για να μην διαλυθούν, για να είναι αφράτοι και δεν πίνουν και πάρα πολύ λάδι. Εγώ συνολικά το ελαιόλαδο που έχω ρίξει ήτανε για όλη την ποσότητα μισό φλιτζάνι του τσαϊού, maximum σας λέω. Δεν μου ήπιανε το λάδι. Πήρανε, αλλά όχι πολύ υπερβολικά. Λοιπόν, αυτό είναι για την επιτυχία τα δύο μυστικά που θα φτιάξετε ντοματοκεφτέδες. Καταπληκτική, χωρίς πλάκα, έτσι, λοιπόν. Εγώ δεν μπορώ να σας πείσω από εδώ, αλλά όποιος ξέρει, όποιος ασχολείται με την κουζίνα και από τα υλικά μπορεί να καταλάβει, έτσι, και από το χρόνο που ψήνω και οπτικά. Η πεθερά μου έλεγε το φαγητό ξεκινάει με τα μάτια. Λοιπόν, και είστε έξυπνες κυρίες και καταλαβαίνετε, αλλιώς δεν μπορώ να πείσω. Και επίσης άλλο ένα πιστήριο είναι να το φτιάξετε και να το δοκιμάσετε, αλλά να ακολουθείτε βήμα-βήμα. Λοιπόν, εδώ λίγο θέλω να κάνω μία παρένθεση που μου έγραψε μία κυρία στο προηγούμενο, αυτή τη βδομάδα, αλλά για ένα βίντεο που είχα φτιάξει πέρυσι, θυμάστε που σας είχα δώσει μπισκότα αμυγδαλωτά. Λοιπόν, και είπε ότι δεν της βγήκανε νερουλό το μείγμα κτλ. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Πρώτο, καλοκαίρι. Δεύτερο, δεν ξέρω που μένετε. Τρίτο, δεν ξέρω τι υλικά χρησιμοποιείτε. Όταν σας λέω αυτά τα υλικά, χρησιμοποιείτε αυτά τα υλικά που έχω χρησιμοποιήσει εγώ. Διαφορετικά θα είναι διαφορετικό αποτέλεσμα. Θα σας πω ένα παράδειγμα πρόσφατο. Στα γενέθλια του γιού μου το μεγάλο που έκανα τις κρέπες όπως το κάνω κάθε φορά. Με το που ήρθανε και άρχισαν να τρώνε, ο γιος μου, ο οπερατέρ, μου λέει κάτι έχεις αλλάξει, λέει, στην κρέπα. Δεν είχα αλλάξει τίποτα. Το αλεύρι. Έτσι, το αλεύρι που πήρα ήταν το αλεύρι που πήρα πρώτη φορά και αμέσως φάνηκε η διαφορά. Λέω δεν είναι καλό, μου λέει όχι, είναι πιο έτσι συμπαγή, δηλαδή μ' αρέσει πως είναι. Λοιπόν, αλλά ήταν διαφορετικό. Δεν ήταν κακό, ήταν διαφορετικό. Οπότε να είστε προετοιμασμένοι. Αν τα υλικά μας είναι διαφορετικά, θα έχουμε διαφορετικό αποτέλεσμα. Πάρα πολύ μεγάλο ρόλο παίζει η θερμοκρασία που έχουμε στη κουζίνα την ώρα που μαγειρεύουμε. Ιδίως αν βάζουμε τυριά, αν βάζουμε αλεύρι θα έχουμε, δηλαδή πρέπει να κινηθούμε πάρα πολύ γρήγορα, διότι όσο περνάει η ώρα μαλακώνουν όλα, ζεσταίνονται και χάνουν
και αλλάζει η υφή τους, η δομή τους και ούτω καθεξής. Λοιπόν, τη σάλτσα που σας έφτιαξα στο dip, γυρνάμε στο δικό μας γεύμα σημερινό ορεκτικό. Η σάλτσα που σας έχω δείξει είναι ό,τι καλύτερο θα έχετε φάει. Φτιάξτε την, οπωσδήποτε με την πιπεριά καπνιστή, αν μπορείτε να την καπνίσετε και έχετε barbecue στο σπίτι ή έχετε σχάρα και μπορείτε να το κάνετε, ακόμα καλύτερα. Αλλά αν δεν έχετε, σε οποιοδήποτε σούπερ μάρκετ υπάρχει πλέον σε βαζάκια γυάλινα, όχι κονσέρβα, γυάλινα, πιπεριές, μία πιπερίτσα μικρή θέλετε, την ψιλοκόβετε και κάνετε αυτό που έκανα εγώ και είναι ένα φανταστικό dip. Λοιπόν, το εγγυούμε και να φτιάξετε και να γευτείτε κάτι πάρα πολύ νόστιμο, πάρα πολύ ωραίο, γευστικό, με μία παγωμένη μπύρα. Αν σας αρέσει η μπύρα. Αν όχι, κρασάκι, το ξέρετε. Λοιπόν, αν φτάσετε μέχρι εδώ και σας αρέσει το περιεχόμενο, δεν έχετε εγγραφή, παρακαλώ, αν θέλετε κάνετε εγγραφή. Το δικό σας ευχαριστώ είναι το like, το hype, το να μοιράζεστε το βίντεο με τους φίλους σας στο social media. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα. Έλα. Και σας ευχόμαστε καλό μήνα και καλή εβδομάδα, να μου είστε καλά. Γεια σας.